Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα παίξουμε Stumble Guys. Θα κάνουμε spin. Θα σας δείξω τα skin μου. Αυτά. Και τα άλλα τα ξέρετε. Εδώ spin. Είμαι έτοιμος να τέχω. Για να δούμε τι θα τύχω. Κάτι που δεν έχω. Τι περίμενα, εγώ σας το είπα. Έχουμε κάτι άλλο. Να τα skin μου. Εδώ κοιτάξτε. Έχω. Αυτό και αυτά. Μετά τα άλλα δεν τα έχω. Έχω 500 gems, έχω πάρει το Stumble Pass. Για να δούμε, έχουμε άλλο spin που μας έδειχνε. Όχι. Από εδώ. Τέλεια, δεν έχω. Από αυτά έχουμε σπατουλιά, χιονόμπαλα, ηλεκτρισμό και χώρο ηλεκτρισμού. Αυτό και αυτά. Από χώρους έχουμε αυτόν και εγώ μαντέψτε ποια θα βάλω. Αυτόν εδώ. Από περπατήματα θα διαλέξουμε τα δωράκια για να δούμε πως είναι. Ωραία, νομίζω. Και από skin θα βάλω άλλο. Θα βάλουμε αυτό. Τώρα έχουμε spin. Ναι. Τι είχε με το special. Άλλη 5 τυπάκια. Το Stumble Pass το έχω πάρει όλο. Ναι. Όλο. Τώρα το άλλο. Να, και τα 30. Έχω εδώ τους φίλους μου που έχουν περισσότερες κόρες από μένα. Να δούμε εδώ. Εγώ θα ήθελα αυτό. Αυτό είναι ωραίο. Εδώ είμαι. Εδώ.
στο σπίτι ή ήρθε, δεν ξέρω. Ήρθε. Έλα σπίτι. Τι θα μου τύχει. Το πει... Ναι! Το είχα. Δεν το είχα. Πρώτο skin της μέρας. Άμα το παρατηρήσετε είναι βράδυ και έχω κάνει και μπάνιο. Εδώ έχω φτιάξει 3 δικές μου πίστες. Άμα θέλετε μπείτε. Ακόμα. Θα περιμένουμε λίγο. Εδώ, εντάξει. Όχι. Ήρθε. Επίσης κάντε like και subscribe και εγγραφή στο κανάλι μου. Το Legendary! Έλα. Και θα πάρει μια μέρα ακόμα. Ξέρετε, αυτά τα δύο δεν τα παίζω καθόλου. Και έχουν 25 και αυτά. Δεν το έχω παρατηρήσει. Και αυτό. Αυτό το skin είναι τέλειο. Θα το ήθελα. Για να δούμε εδώ που μου λέει. Εντάξει. Και δεν ξέρω, να μπούμε πίστα. Να ξέρετε, είναι το πρώτο μου βίντεο, οπότε δεν έχω παίξει πίστα σε υπολογιστή, γιατί συνήθως έπαιζω στο τάμπλετ και έχω τόσες κορώνες. Και αυτό το κύπελο. Επίσης με λένε Στέφαν 0 σίγμα 7, γιατί το Στέφανος 07 το έχουν πάρει. Επίσης, τι πίστες παίζει? Το έχω. Αρχικά δεν ξέρω τι να κάνω, οπότε μπορεί να χάσω. Δεν ξέρω. Μπορεί να κερδίσει, μπορεί να χάσω. Καλά, δεν θα κερδίσω κορώνα. Με πέταξε από το σερβερ. Κάτι έπαθε. Και αυτή τη στιγμή κλείνουμε το βίντεο. Γεια σας!